Στις φωτογραφίες του μετεωρολογικού δορυφόρου εύκολα διακρίνονται οι κατά τόπους πυκνές συννεφιές που κατάφεραν να δώσουν πολλές και έντονες βροχές αλλά και καταιγίδες και πυκνές χιονοπτώσεις κυρίως στα δυτικά τμήματα της χώρας μας, αλλά βροχές και καταιγίδες εκδηλώθηκαν και στα υπόλοιπα ανατολικά, κυρίως βορειοανατολικά νησιωτικά τμήματα και την Ανατολική Μακεδονία και την Θράκη. Σταδιακή βελτίωση παρουσιάζει ο καιρός τις τελευταίες ώρες στην Ανατολική και την Βόρεια Ηπειρωτική χώρα. Τις επόμενες ώρες και πιο συγκεκριμένα κατά τη διάρκεια των μεταμεσονύχτιων ωρών, ο καιρός θα παραμείνει πολύ βροχερός στα δυτικά, όπου θα εκδηλωθούν και τοπικές καταιγίδες και χιονοπτώσεις κατά διαστήματα πυκνές αναμένεται να σημειωθούν ακόμα και σε περιοχές με χαμηλό υψόμετρο της Υπήρου, της Δυτικής Θεσσαλίας, της Βορειοδυτικής Στερεάς, αλλά και της Δυτικής και Κεντρικής Πελοποννήσου. Βροχές και καταιγίδες αναμένονται μέσα στη νύχτα στα ανατολικά, νοτιοανατολικά νησιωτικά τμήματα και στην Κρήτη, που τοπικά δεν αποκλείεται να έχουν και ένταση και διάρκεια, ενώ στην υπόλοιπη χώρα αναμένονται λίγα σύννεφα, κατά τόπους και κατά περιόδους λίγο πιο πυκνά στις βορειότερες, βορειοανατολικότερες περιοχές της χώρας. Το Σάββατο 19 Ιανουαρίου του 2013 στα δυτικά νωρίς το πρωί θα υπάρχει συννεφιά με πολύ πιο τοπικά και ασθενή φαινόμενα, ενώ στην ανατολική νησιωτική Ελλάδα αναμένονται μπόρες, βροχές και καταιγίδες, οι οποίες και εδώ γρήγορα θα σταματήσουν. Στην υπόλοιπη χώρα η μέρα θα ξεκινήσει πολύ καλύτερα, με μεγάλα διαστήματα ηλιοφάνειας και παροδική συννεφιά πρόσκαιρα αυξημένη στην Βόρεια Ελλάδα τις προμεσημβρινές μεσημβρινές ώρες. Μέσα στην ημέρα πάντως και κυρίως από το μεσημέρι και μετά αναμένεται να κυριαρχήσει η ηλιοφάνεια στις περισσότερες περιοχές της χώρας, με λίγες αραιές συννεφιές που από το απόγευμα στα δυτικά και τα βόρεια θα ξαναπυκνώσουν. Πολύ ενισχυμένη θα είναι η δυτική νοτιοδυτική άνεμη στην αρχή της ημέρας, κυρίως στα ανατολικά νοτιοανατολικά, αγγίζοντας και τοπικά ξεπερνώντας τα 7 με 8 μποφόρ, ενώ στην υπόλοιπη δυτική και βόρεια χώρα θα παρουσιάσουν σταδιακή εξασθένηση, στρεφόμενη προς το μεσημέρι σε βορειοδυτικούς. Μετά το μεσημέρι πάντως, οι άνεμοι, αν και θα παραμείνουν από δυτικές γενικά διευθύνσεις, θα παρουσιάσουν κάποια εξασθένηση στις περισσότερες περιοχές της Ελλάδας. Ο υδράγυρος κατά τη διάρκεια της νύχτας και νωρίς το πρωί κατά μέσο όρο των -1 με +3 βαθμούς στα βόρεια, γύρω στους 3 με 11 βαθμούς στην υπόλοιπη χώρα. Το μεσημέρι θα ανέλθει στους 8 με 13 βαθμούς κατά τόπου στα βόρεια και στους 7 με 15 έως και 17 βαθμούς στην υπόλοιπη Ελλάδα. Στη Θεσσαλονίκη για αύριο αναμένονται μεγάλα διαστήματα με ηλιοφάνεια ήδη από την αρχή της ημέρας. Πρόσκαιρα όμως τις πρώτες μεσημβρινές ώρες δεν αποκλείεται να συννεφιάσει λίγο περισσότερο. Και πάλι από το απόγευμα αναμένονται μεγάλα ανοίγματα με αραιές συννεφιές. Οι άνεμοι από δυτικές γενικά διευθύνσεις γύρω στα 3 με 4 μποφόρ, αυξημένη σχετική υγρασία κυρίως το πρωί και θερμοκρασία στους 3 με 11 βαθμούς το πρωί και το μεσημέρι αντίστοιχα. Στην Αττική αναμένεται ηλιοφάνεια, αρκετά πολύ καλή διάβγεια και ορατότητα, ενώ κατά τη διάρκεια του απογεύματος θα αναπτυχθούν αραιές συννεφιές. Οι άνεμοι από δυτικές διευθύνσεις αρχικά γύρω στα 6 μποφόρ για να εξασθενήσουν αργότερα, αυξημένη σχετική υγρασία κυρίως το πρωί και θερμοκρασία στους 6 με 14 βαθμούς Κελσίου. Βελτίωση θα παρουσιάσει ο καιρός και στην Πάτρα, με παροδικά αυξημένη συννεφιά κυρίως τις πρωινές ώρες και μεγάλα διαστήματα με ηλιοφάνεια κατά τη διάρκεια της ημέρας. Αραιές συννεφιές μόνο προς το απόγευμα. Η νοτιοδυτική άνεμη γύρω στα 4 με 5 μποφόρ, αυξημένη και εδώ η σχετική υγρασία και θερμοκρασία στους 8 με 12 βαθμούς το πρωί και το μεσημέρι αντίστοιχα. Και στο Ηράκλειο αναμένεται ηλιοφάνεια με καλή διάβγεια και ορατότητα και λίγα σύννεφα, τα οποία βασικά αραιά θα αρχίσουν να ξαναπυκνώνουν από το απόγευμα προς το βράδυ και μετά. Η άνεμη δυτική νοτιοδυτική αρκετά ενισχυμένη στην αρχή για να εξασθενήσουν αργότερα. Αυξημένη σχετική υγρασία κυρίως το πρωί και θερμοκρασία στους 9 με 16 βαθμούς το πρωί και το μεσημέρι αντίστοιχα. Την Κυριακή στην κεντρική και κυρίως στην νότια Ελλάδα αναμένονται πολύ μεγάλα διαστήματα με ηλιοφάνεια, ενώ στην βόρεια Ελλάδα θα επικρατήσει κατά περιόδους αραιή συννεφιά που δεν αποκλείεται στα βορειοδυτικά να δώσει κάποιες ασθενείς και τοπικές βροχές και κάποιες παροδικές χιονοπτώσεις σε περιοχές με πολύ μεγάλο υψόμετρο της Υπήρου. Οι άνεμοι θα πνέουν από νότιες γενικά διευθύνσεις γύρω στα 6 μποφόρ στα ανατολικά, ενισχυόμενοι λίγο περισσότερο στο Ιόνιο από το μεσημέρι και μετά. Και τη Δευτέρα, και ενώ στην νότια υπηρετική και νησιωτική Ελλάδα θα κυριαρχήσει ηλιοφάνεια, στα δυτικά, κεντρικά και τα βόρεια θα ξεκινήσει η μέρα με αραιή συννεφιά που βαθμία θα πυκνώσει και από το μεσημέρι και μετά στα δυτικά προβλέπονται βροχές και καταιγίδες με ανατολική βορειοανατολική επέκταση. Χιονοπτώσεις θα σημειωθούν στις ορεινότερες περιοχές της Πίνδου αλλά και της Βόρειας Ελλάδας, ενώ οι άνεμοι θα στραφούν σε νότιους νοτιοδυτικούς και θα ενισχυθούν σημαντικά και στην θάλασσα και στην ξηρά και ίσως ξεπεράσουν και τα 8 και αγγίξουν και τα 9 μποφόρ, κυρίως στα ανοιχτά τμήματα του Αιγαίου Πελάγους. Την Τρίτη, στη δυτική, κεντρική και βόρεια Ελλάδα και στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου αναμένεται πολυάστατος καιρός με μπόρες, βροχές και καταιγίδες και χιονοπτώσεις στις ορεινότερες περιοχές. Οι άνεμοι θα στραφούν σε νοτιοδυτικούς, θα παραμείνουν πολύ ενισχυμένοι γύρω στα 7 και κατά τόπου στα νότια του Αιγαίου και 8 μποφόρ,
Ενώ την Τετάρτη αναμένεται βελτιωμένος καιρός στις περισσότερες περιοχές με αραιή συννεφιά κυρίως στην κεντρική και την νότια Ελλάδα. Την Πέμπτη, σύμφωνα και με τα σημερινά τελευταία πρόστιχα στοιχεία, αναμένεται νέα αλλαγή του καιρού με βροχές και καταιγίδες από τα δυτικά με ανατολική επέκταση. Οι άνεμοι θα στραφούν και πάλι σε νοτιοδυτικούς και θα ενισχυθούν, ενώ χιονοπτώσεις θα εκδηλώνονται στις ορεινότερες περιοχές της ηπειρωτικής χώρας. Σταδιακή άνοδο θα παρουσιάσει η θερμοκρασία στη Δυτική Ελλάδα, ενώ στην υπόλοιπη χώρα δεν αναμένεται να παρουσιάσει αξιόλογη μεταβολή και μάλλον θα κυμανθεί σε αρκετά υψηλά για την περίοδο που διανύουμε επίπεδα, κυρίως στην Ανατολική και Νότια και Ηπειρωτική και Νησιωτική Ελλάδα. Από την Τετάρτη και κυρίως την ερχόμενη Πέμπτη, σταδιακά προβλέπεται πτώση της θερμοκρασίας από τη Δυτική και την Βόρεια χώρα.